Στη σιωπή γεννιέται το φως, αγγίζει απαλά το σώμα μου. Η ανάσα μου γίνεται ήρεμη και η παρουσία μου αθίζει. Αφροδίτη ξύπνα μέσα μου, στο βλέμμα μας, στο δέρμα, στη ψυχή. Δεν ζητώ, δεν κυνηγώ, η έλξη με βρίσκει μόνη της. Το καλός ρέει φυσικά σαν κύμα πάνω στη γη. Όπου κι αν σταθώ αισθάνονται κάτι που δεν εξηγείται. Είμαι επιθυμητή χωρίς λέξεις, ευλογημένη χωρίς φόβο, ευθυγραμμισμένη με τον εαυτό μου. Η δύναμη μου είναι ήρεμη. Αφροδίτη με περιβάλλεις, με χάρη, με φως, με αρμονία. Δεν αλλάζω, επιστρέφω σε αυτό που ήμουν πάντα. Στη σιωπή γεννιέται το φως, αγγίζει απαλά το σώμα μου. Η ανάσα μου γίνεται ήρεμη και η παρουσία μου ανθίζει. Αφροδίτη ξύπνα μέσα μου, στο αίμα, στο δέρμα, στη ψυχή. Δεν ζητώ, δεν κυνηγώ, η έλξη με βρίσκει μόνη της. Το καλός ρέει φυσικά σαν κύμα πάνω στη γη. Όπου κι αν σταθώ αισθάνονται κάτι που δεν εξηγείται. Είμαι επιθυμητή χωρίς λέξεις, ευλογημένη χωρίς φόβο, ευθυγραμμισμένη με τον εαυτό μου. Η δύναμη μου είναι ήρεμη. Αφροδίτη με περιβάλλεις, με χάρη, με φως, με αρμονία. Δεν αλλάζω, επιστρέφω σε αυτό που ήμουν πάντα. Στη σιωπή γεννιέται το φως, αγγίζει απαλά το σώμα μου. Η ανάσα μου γίνεται ήρεμη και η παρουσία μου ανθίζει. Αφροδίτη ξύπνα μέσα μου, στο βλέμμα, στο δέρμα, στη ψυχή. Δεν ζητώ, δεν κυνηγώ, η έλξη με βρίσκει μόνη της. Το καλός ρέει φυσικά σαν κύμα πάνω στη γη. Όπου κι αν σταθώ αισθάνονται κάτι που δεν εξηγείται. Είμαι επιθυμητή χωρίς λέξεις, ευλογημένη χωρίς φόβο, ευθυγραμμισμένη με τον εαυτό μου. Η δύναμη μου είναι ήρεμη. Αφροδίτη με περιβάλλεις, με χάρη, με φως, με αρμονία. Δεν αλλάζω, επιστρέφω σε αυτό που ήμουν πάντα. Στη σιωπή γεννιέται το φως, αγγίζει απαλά το σώμα μου. Η ανάσα μου γίνεται ήρεμη και η παρουσία μου ανθίζει. Αφροδίτη ξύπνα μέσα μου, στο βαίμα, στο δέρμα, στη ψυχή. Δεν ζητώ, δεν κυνηγώ, η έλξη με βρίσκει μόνη της. Το καλός ρέει φυσικά σαν κύμα πάνω στη γη. Όπου κι αν σταθώ αισθάνονται κάτι που δεν εξηγείται. Είμαι επιθυμητή χωρίς λέξεις, ευλογημένη χωρίς φόβο, ευθυγραμμισμένη με τον εαυτό μου. Η δύναμη μου είναι ήρεμη. Αφροδίτη με περιβάλλεις, με χάρη, με φως, με αρμονία. Δεν αλλάζω, επιστρέφω σε αυτό που ήμουν πάντα. Στη σιωπή γεννιέται το φως, αγγίζει απαλά το σώμα μου. Η ανάσα μου γίνεται ήρεμη
Κι η παρουσία μου ανθίζει. Αφροδίτη ξύπνα μέσα μου. Στο βλέμμα, στο δέρμα, στη ψυχή. Δεν ζητώ, δεν κυνηγώ. Η έλξη με βρίσκει μόνη της. Το καλός ρέει φυσικά. Σαν κύμα πάνω στη γη. Όπου κι αν σταθώ αισθάνονται κάτι που δεν εξηγείται. Είμαι επιθυμητή χωρίς λέξεις. Ευλογημένη χωρίς φόβο. Ευθυγραμμισμένη με τον εαυτό μου. Η δύναμη μου είναι ήρεμη. Αφροδίτη, με περιβάλλεις με χάρη, με φως, με αρμόνια. Δεν αλλάζω, επιστρέφω σε αυτό που ήμουν πάντα. Στη σιωπή γεννιέται το φως. Αγγίζει απαλά το σώμα μου. Η ανάσα μου γίνεται ήρεμη. Και η παρουσία μου ανθίζει. Αφροδίτη ξύπνα μέσα μου. Στο βλέμμα, στο δέρμα, στη ψυχή. Δεν ζητώ, δεν κυνηγώ. Η έλξη με βρίσκει μόνη της. Το καλός ρέει φυσικά. Σαν κύμα πάνω στη γη. Όπου κι αν σταθώ αισθάνονται κάτι που δεν εξηγείται. Είμαι επιθυμητή χωρίς λέξεις. Ευλογημένη χωρίς φόβο. Ευθυγραμμισμένη με τον εαυτό μου. Η δύναμη μου είναι ήρεμη. Αφροδίτη, με περιβάλλεις με χάρη, με φως, με αρμονία. Δεν αλλάζω, επιστρέφω σε αυτό που ήμουν πάντα. Στη σιωπή γεννιέται το φως. Αγγίζει απαλά το σώμα μου. Η ανάσα μου γίνεται ήρεμη. Και η παρουσία μου ανθίζει. Αφροδίτη ξύπνα μέσα μου. Στο βλέμμα, στο δέρμα, στη ψυχή. Δεν ζητώ, δεν κυνηγώ. Η έλξη με βρίσκει μόνη της. Το καλός ρέει φυσικά. Σαν κύμα πάνω στη γη. Όπου κι αν σταθώ αισθάνονται κάτι που δεν εξηγείται. Είμαι επιθυμητή χωρίς λέξεις. Ευλογημένη χωρίς φόβο. Ευθυγραμμισμένη με τον εαυτό μου. Η δύναμη μου είναι ήρεμη. Αφροδίτη, με περιβάλλεις με χάρη, με φως, με αρμονία. Δεν αλλάζω, επιστρέφω σε αυτό που ήμουν πάντα. Στη σιωπή γεννιέται το φως. Αγγίζει απαλά το σώμα μου. Η ανάσα μου γίνεται ήρεμη. Και η παρουσία μου ανθίζει. Αφροδίτη ξύπνα μέσα μου. Στο βέμα, στο δέρμα, στη ψυχή. Δεν ζητώ, δεν κυνηγώ. Η έλξη με βρίσκει μόνη της. Το καλός ρέει φυσικά. Σαν κύμα πάνω στη γη. Όπου κι αν σταθώ αισθάνονται κάτι που δεν εξηγείται. Είμαι επιθυμητή χωρίς λέξεις. Ευλογημένη χωρίς φόβο. Ευθυγραμμισμένη με τον εαυτό μου. Η δύναμη μου είναι ήρεμη. Αφροδίτη, με περιβάλλεις με χάρη, με φως, με αρμονία. Δεν αλλάζω, επιστρέφω σε αυτό που ήμουν πάντα. Στη σιωπή γεννιέται το φως. Αγγίζει απαλά το σώμα μου. Η ανάσα μου γίνεται ήρεμη. Και η παρουσία μου αθίζει. Αφροδίτη ξύπνα μέσα μου. Στο βλέμμα, στο δέρμα, στη ψυχή. Δεν ζητώ, δεν κυνηγώ. Η έλξη με βρίσκει μόνη της. Το καλός ρέει φυσικά. Σαν
κύμα πάνω στη γη, όπου κι αν σταθώ αισθάνονται κάτι που δεν εξηγείται. Είμαι επιθυμητή χωρίς λέξεις, ευλογημένη χωρίς φόβο, ευθυγραμμισμένη με τον εαυτό μου. Η δύναμη μου είναι ήρεμη. Αφροδίτη, με περιβάλλεις με χάρη, με φως, με αρμονία. Δεν αλλάζω, επιστρέφω σε αυτό που ήμουν πάντα. Στη σιωπή γεννιέται το φως, αγγίζει απαλά το σώμα μου. Η ανάσα μου γίνεται ήρεμη και η παρουσία μου αθίζει. Αφροδίτη ξύπνα μέσα μου, στο βλέμμα μας, στο δέρμα, στη ψυχή. Δεν ζητώ, δεν κυνηγώ, η έλξη με βρίσκει μόνη της. Το καλός ρέει φυσικά σαν κύμα πάνω στη γη, όπου κι αν σταθώ αισθάνονται κάτι που δεν εξηγείται. Είμαι επιθυμητή χωρίς